Γεια σας και καλώς ήλθατε στο κανάλι μου. Όλοι μας άλλος λίγο άλλος πολύ αποθηκεύουμε λάδι για να περάσουμε τη χρονιά για εμάς και τις οικογένειες των παιδιών μας πολλές φορές. Όμως ξέρουμε όλοι πώς να το κάνουμε σωστά. Καταρχάς πρέπει να ξέρουμε ότι το ελαιόλαδο έχει τους εξής εχθρούς. Πρώτον το φως, γιατί χάνει το χρώμα του, κυτρινίζει και αλλοιώνεται. Δεύτερον τον αέρα, γιατί το οξυγόνο του αέρα το αλλοιώνει και το ταγκιάζει, χαλάει τα συστατικά του. Τρίτον τη ζέστη. Θέλει σταθερή θερμοκρασία 15 με 18 βαθμούς Κελσίου. Και τέταρτον, δεν θέλει σιδερένια και πλαστικά δοχεία, γιατί αυτά το αλλοιώνουν. Εγώ για να αποφύγω όλα αυτά, όταν παραλαμβάνω το λάδι από το ελαιοτριβείο σε αυτά τα πλαστικά δοχεία, τα οποία είναι μεν για τρόφιμα, αλλά όχι για πάρα πολύ καιρό. Ας λένε ότι κάνουν για αυτή τη δουλειά. Φροντίζω λοιπόν να έχω προμηθευτεί κατάλληλα ίνοξ δοχεία με τη χωρητικότητα που εγώ έχω ανάγκη. Μόλις φτάσω στο σπίτι από το ελαιοτριβείο, κατεβάζω στο υπόγειο το λάδι, γιατί εκεί θα έχει τη σωστή θερμοκρασία, και το αδειάζω στα ίνοξ. Φροντίζω να τα γεμίσω στο καπάκι, για να μην μείνει καθόλου αέρα στο δοχείο. Μετά κλείνω το καπάκι και βάζω ζελοφάν γύρω-γύρω, για να μην περνάει καθόλου αέρας. Όσοι αποθηκεύετε μεγάλη ποσότητα λαδιού, μην αγοράσετε ένα μεγάλο δοχείο και το βάλετε όλο μέσα, γιατί όταν αρχίσετε να βγάζετε λάδι, θα μένει αέρας πάντα πάνω στο δοχείο και θα οξυδώνετε το υπόλοιπο. Εγώ παράδειγμα, για να αποθηκεύσω 500 λίτρα λάδι, χρησιμοποιώ 2 δοχεία των 150, 2 των 75 και 1 των 50 λίτρων. Το λάδι καθαρίζει την άνοιξη. Μέχρι τότε η μούργα θα έχει κατακάτσει στον πάτο του βαρελιού και μπορούμε να μεταγγίσουμε το ελαιόλαδο σε άλλο ίνοξ δοχείο, όπου θα μείνει για πολύ καιρό σφραγισμένο καλά. Θέλει προσοχή όταν γίνεται η μετάγγιση, να μην γίνει με ένα κύπελο και έτσι ανακατεύεται με οξυγόνο συνέχεια το λάδι και οξυδώνεται. Εγώ το κάνω με αντλία όταν έρθει η ώρα, για να μην έχει καθόλου σχεδόν επαφή με αέρα. Όταν χρειάζομαι να πάρω λάδι, παίρνω από το μικρό δοχείο πάντα και φροντίζω να έχω τα υπόλοιπα γεμάτα και ένα μικρό για να παίρνω. Με αυτόν τον τρόπο τα μεγάλα δοχεία για ένα χρόνο δεν θα αλλοιωθούν σχεδόν καθόλου. Βέβαια, λαθάκια κάνουμε όλοι μας. Ας πούμε, παράδειγμα, εδώ η τρόμπα είναι μέσα στο λάδι και είναι πλαστικό. Δεν πρέπει να είναι συνέχεια μέσα στο λάδι. Όπως επίσης λαθάκια γίνονται και στην κουζίνα. Όχι σε πλαστικά το λάδι που χρησιμοποιούμε για κάθε μέρα. Τώρα, εσείς ανάλογα που μένετε, κανονίστε πού και πώς θα το αποθηκεύσετε. Ο κλασικός τενεκές, αν χρησιμοποιηθεί, μόλις αδειάσει, πετάξτε τον και χρησιμοποιήστε καινούριο. Αν μπορείτε, χρησιμοποιείτε τενεκέ των 8 κιλών για να καταναλώνετε πιο γρήγορα. Ελπίζω να φάνηκε χρήσιμο το βίντεο, να ξέρετε πάντα ότι χαίρομαι όταν σχολιάζετε τη δουλειά μου και μου δίνει δύναμη να συνεχίσω. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.